Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για την πιθανότητα η Αμφίμπια να έχει ταινία. Λοιπόν, όπως ξέρετε, τώρα η Αμφίμπια ήταν μια Disney σειρά η οποία είχε 3 κορίτσια, την Αν, την Μάρσι και την Σάσα, η οποία ήταν στην Αμφίμπια You Know The Rest. Θα βγει Αμφίμπια κόμικ, μάλλον θα βγει Αμφίμπια Season 4, αλλά αυτό θα το αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Τώρα θα αναλύσω την πιθανότητα για ταινία. Επίσης θα βγάλω εγώ με τους κάνα 2 φίλους μου την Κορεομάνια, όπως λογικά θα έχετε ακούσει, για την Κορεομάνια sequel, όπου είναι ένα sequel series στο Αμφίβια, όπου ο Άντριας με τον πυρήνα στην ουσία πάνε στο διάστημα και ζουν εκεί the rest of existence. Anyway, θα μιλήσω για την πιθανότητα ότι ο Matt Broly και το Disney Channel θέλουν να φτιάξουν μια ταινία για το Αμφίμπια. Και πώς θα βγει? Λοιπόν, πρώτον, τι θέλω να υπάρξει σε αυτή την ταινία? Βασικά όχι, πρώτον, πότε θέλω να βγει? Εγώ λέω να βγει το 2023 ή 2024 max. Δηλαδή, το Αμφίβια δηλαδή να μην κάνει κανένα update κάτι για κάνα 2 χρόνια και να είναι όλοι σε φάση. Τι φάση ρε παιδιά, πού είναι η Αμφίβια? Πάει it's dead or something? Και μετά μπαμ, ανακοίνωση Αμφίβια movie coming soon or something. Okay. Δεύτερον, θέλω η ταινία να δείξει την Αν, τη Μάρσι και την Σάσα να επιστρέφουν στην Αμφίμπια, να συναντάνε τον Σπρικ, την Πόλη και τον Χόποπ όταν είναι μεγάλοι. Δηλαδή όλοι να είναι ενήλικες, ο Χόποπ να είναι λίγο πιο μεγάλος ηλικία, δηλαδή να είναι, στη σειρά είναι 68, επομένως να είναι 78, αλλά ακόμα για 68 ετών στη σειρά έκανε πολλά πράγματα, επομένως πιστεύω πως για 78 θα ήταν εντάξει για μια τελευταία περιπέτεια, ας πούμε. Anyway, επίσης είναι ενδιαφέρον πως η Πόλη και ο Sprig, πως η Πόλη είναι full frogs σε φάση. Επίσης είναι ενδιαφέρον ότι η Άννη, Σάσα και η Μάρση τώρα πλέον θα είναι στην ταινία λογικά 23 ετών. Ενδιαφέρον αυτό. So yeah, that's important. Θα μπορούσαν επίσης να ψάξουν εκείνη την χαμένη την καινούργια ήπειρο που η Ivy, η κοπέλα του Sprig by the way, για όσους δεν θυμούνται. Anyway, η Ivy λοιπόν ανέφερε στον επίλογο του The Hardest Thing ότι υπάρχει μια καινούργια ήπειρος όπου κανείς δεν την έχει αγγίξει εξαιτίας της καταστροφής του φεγγαριού υπό τον πυρήνα. Αν και δεν φταίει ο πυρήνας, γι' αυτό who fucking cares now. Επίσης παιδιά, διάβασα κάπου ότι στο Amphibia Wiki, υπάρχει Amphibia Wiki, ότι ο πυρήνας δεν πέθανε, απλώς τα μάτια του έγιναν 1000 κομματάκια, άρα ο πυρήνας δεν σκοτώθηκε. Anyway, he can't die, so he doesn't care. Anyway, τέλος πάντων, επίσης θέλω να δω αυτό το πράγμα. Τώρα, αν θα βγει Αμφίμπια ταινία, δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Έχω δει μόνο 2 βίντεο που το ένα λέει ότι υπάρχει μέχρι τώρα, δηλαδή ότι το Disney Channel θέλει να κάνει follow-up ταινία και τα σχετικά, και ότι υπάρχει ένα τρέιλερ αλλά δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή πως η Μάρσι έχει τα μάτια του πυρήνα? How the shell is that possible? How the fucking shell is that possible? Πως γίνεται μάτι Παναγία αυτό το πράγμα? Έλεος πια. Δεν ξέρω πως γίνεται αυτό, αλλά τι να κάνουμε. Cartoon Logic, I guess. Τώρα δεν έχω ιδέα αν και πότε θα βγει αυτή η ταινία, απλώς
είδα ένα βίντεο, είδα στο Amphibia Wiki ότι θα βγει Amphibia Movie, ξέρω εγώ, και είμαι σε φάση fun βίντεο. Επομένως, τι θέλετε να δείτε εσείς στο Amphibia Movie, πείτε μου στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.